Πω μωρό μου, σήμερα είναι η πιο δύσκολη μέρα στο γραφείο. Θα τα καταφέρεις, αγάπη μου. Εγώ ραντεβού με το Χατζηθωμάρε, πρέπει να έχω ενέργεια, μην κάνω κανένα λάθος. Σου έχω πάρει εκεί τα πάντα συμπληρώματα για να σου αυτόσω την ενέργειά σου. Πήγαινε. Τα πήρες! Όλα! Πήγαινε πάρτα, κατάπιετα. Σου έχω πάρει ένα σύμπλεγμα πολυβιταμινών με ίχνοστοιχεία. Βιταμίνη C που ανεβάζει. Σου έχω πάρει ginseng που αυτό. Σου έχω πάρει τις βιταμίνες που παίρνει ο Παπαδόπουλος και αυτές που παίρνει ο Ευαγγελάτος. Όλα πάρτα. Σε τούρμπο θα σε κάνω, αγάπη μου. Μωρό μου δεν είναι πολλά αυτά που Όχι, πήρα. αγάπη μου, δεν είναι πολλά. Σίγουρη είσαι? Όχι, λέμε. Πάθη βρε αγάπη μου, τι σου συμβαίνει τώρα? Δεν αισθάνομαι καλά, Δημήτρη. Γιατί, δηλαδή τι νιώθεις αυτή τη στιγμή? Δεν ξέρω. Αυτά τα χρηματικά που μου έδωσες. Του φεύγουν τα χέρια. Τα χέρια, ηρέμησε. Μπορεί να είναι το ginseng να είχε λήξει, δεν ξέρω, ήταν πολλά. Δεν ξέρω τι Πώς θα πάω συμβαίνει. στο Χατζηθωμά έτσι. Περίμενε, χαλάρωσε, αγάπη μου. Του φεύγουν και τα πόδια. Υπόξε, θα κάνω, το βρήκα. Ήσυχα. Θα τα καταφέρουμε. Λοιπόν, περίμενε. Πω, σαν τον εξορκιστή. Λοιπόν, έλα εδώ. Θα κάνω ένα πείραμα. Τι πείραμα? Περίμενε. Πάρε μια συμπλέγματος μπε. Πιέστηνε και θα κατέβεις. Ήσυχα, ψυχάτα. Το στομάχι μου έχει γίνει σαν το χημείο του κράτους. Ναι, ησύχασε παιδί μου. Τι του δώσα. Καρδούλα μου, αγάπη μου, σήκω πάνω. Τι έχεις πάθει, πες μου, σε παρακαλώ, μίλα μου. Τι μου έδωσες ρε Δήμητρα? Ιντερσίξ σου έδωσα, ένα ερεμιστικό της μάνας μου. Δεν μπορούσα να σου πω ότι είναι ερεμιστικό, σου παμπέ, γιατί ξέρεις πως ήσουν σαν τρελός, τώρα σου βγήκε ανάποδα, τι να τον κάνω αυτό. Όπα, αγάπη μου, τι θα κάνουμε, πες μου, να πάρω γιατρό. Άσε με να κοιμηθώ ρε Δήμητρα. Καλά. Και μετά όταν θα συνέλθω θα σε σκοτώσω.